που δεν πήρατε καλιά μου. Εγώ Μανούλα μου βλέπω, αλλά είμαι ξένος. Στον κύριο. Δεν είμαι φίλος. Αφήστε, θα παραγγείλω εγώ για τους κυρίους. Ευχαριστώ. Ξέρετε που βρίσκεστε? Από παλικάρι μου το μέτρο. Στο Μινά την ταβέρνα είσαι 3 αυτοκίνητα. Σε προσβάλαμε. Δεν έπαιζα για τους φίλους σου Μιναλάκη. Τι σαν να τα φινώ εκεί τι είναι. Νομίζω προσούτο πεπόνι έχει. Πεπόνι. Άμα η πεπόνι θέλω κι εγώ. Είναι όμως ο καιρός του. Μην κάνετε σαν πεινασμένοι. Σας παρακαλώ. Θες να πεις, δεν να πεινάμε. Αν δεν πεινάγαμε εδώ θα ερχόμασταν. Γιατί δεν πείσαμε να τους δούμε. Ωραίο φαΐ. Θέλω να καλά για ψηστήρι. Θα παίρνω καμιά κόπερα τώρα που το πάω. Νομίζω θα αφήσουν να πεις μέσα. Μπαίνεις εδώ χωρίς εμάς. Σιγά μην μας βλες. Πού είναι το άλλο. Αυτό που παραγγείλαμε το πώς το έπαιζε Μιναλάκη. Καρπάτσο. Άλλο παιδί. Παρακαλώ. Κουμπούγησες εσύ. Όχι, κύριε. Τότε δεν έφερες το καρπάτσο. Αμέσως. Και πάρε τα μπάζα από μπροστά μου. Μάλιστα. Και μετά λέτε με αναγορά και ψαρά. Μητρόπουλε, πού χάνεσαι τελευταίος? Έχω προσωπική ζωή. Πώς τη λέμε. Δεν ξέρω. Πες εδώ. Νένα. Θα πεις. Είπα νένα. Νένα. Άκου νένα. Καλή είναι. Καλή και μορφωμένη. Διπλωματούχος αισθητικός. Σε μασατζίδικο την γνώρισες. Επίσης να την γνωρίσουμε φίλε. Δεν σας έχω πει σε εσένα. Θα είμαστε κύριοι. Να δω, θα βρω που σου κάνω ρε.